Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, καλημέρα σας. 4 Ιανουαρίου 2024. Πρέπει να ενημερώσουμε τους φίλους και τις φίλες ότι 15 με 20 Ιανουαρίου θα βρεθούμε στην Αθήνα. Είχαμε πει πριν από λίγες μέρες που ήμασταν στην Αθήνα, ενώ κατεβαίναμε 2 με 4 φορές το χρόνο στην Αθήνα, φτάσαμε αισίως να κατεβαίνουμε σίγουρα 1 φορά το μήνα και φτάσαμε να κατεβαίνουμε 2 φορές το μήνα. Αυτό δείχνει την μεγάλη εκτίμησή σας και βλέπω στις συναντήσεις μας κάθε φορά την αγάπη που μας δείχνετε και μας προσφέρετε απλόχερα. Αυτό που μετράει πολύ είναι η εμπιστοσύνη σας. Είπαμε πριν λίγες μέρες ότι δεν θα ξανακατέβω στην Αθήνα μέχρι τις ευρωεκλογές, διότι έχουμε πολλά ταξίδια και αυτά που ήταν να πούμε τα είπαμε. Όμως προέκυψε αμέσως από την επόμενη μέρα, πριν τα Χριστούγεννα, καινούργιοι φίλοι θέλουν να μας δουν. Λοιπόν, θα είμαστε, η ημέρα υπάρχει, όποιος ενδιαφέρεται από αυτούς που επικοινωνούμε, προσέξτε, όχι άγνωστος, από αυτούς που επικοινωνώ μέσω στο YouTube ή στο Messenger ή στο τηλέφωνο και δεν έχουμε συναντηθεί καμία φορά, θα είμαι σε γνωστό, σε κεντρικό σημείο από τις 4 το απόγευμα μέχρι τις 10 το βράδυ. 6 ώρες είναι αρκετές για να δούμε νέους φίλους. Θα είμαι από το πρωί. Θα έχουμε 2 διαφορετικές συναντήσεις με διαφορετικά άτομα, οι οποίοι θα συμμετέχουν και στο Ευρωψηφοδέλτιο. Το μεσημέρι θα μας φιλοξενήσει κάποιος φίλος, άρα από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 4 θα είμαστε φιλοξενούμενοι σε ένα μέλος του κινήματός μας και οι νέες συναντήσεις, όποιος θέλει από αυτούς, το τονίζω πάλι, από αυτούς που δεν συναντηθήκαμε ποτέ, γι' αυτό κάνω το βιντεάκι αυτό, σήμερα 4 Ιανουαρίου, οπότε 15 με 20 θα είμαι στην Αθήνα. Τηλέφωνα δέχομαι μόνο από γνωστούς. Το λέω επανειλημμένως για να μην υπάρξουν παρεξηγήσεις ότι κάποιος ήθελε να με συναντήσει και δεν το δέχτηκα. Άγνωστα πρόσωπα σε αυτή τη χρονική περίοδο δεν πρόκειται να μιλήσω με κανέναν. Μην ξεχνάμε, το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας ιδρύθηκε 4 Δεκάτου του 2018, πέρασαν 5 χρόνια και όμως τα μέσα μαζικής εξαπάτησης δεν μας γνωρίζουν. Ο κόσμος λένε δεν μας γνωρίζει, είμαστε 3 και ο κούκος, όπως λένε κάποιοι θηλυκού φύλου δημοσιογράφοι που παριστάνουν τους πατριώτες και δυστυχώς η ρουφιανιά, η πουστιά είναι στο αίμα του πατριωτικού χώρου, έτσι, για τους άλλους δεν τους συζητάω καν, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα πάσχει από καθαρούς ανθρώπους. Παλιωτόμαρα, ρουφιάνοι,
παντού. Λοιπόν, ο πρόεδρος Χρήστος Χιάρτας, ο αντιπρόεδρος Καραπιάλης Παναγιώτης και ο γενικός γραμματέας Τριανταφύλου Γεώργιος. Το κίνημά μας έχει μεγάλη δύναμη, μεγάλη βάση και δεν θα κάνουμε απλώς την έκπληξη στις ευρωεκλογές, θα τους πάρουμε το παιχνίδι πριν ξεκινήσει. Να θυμάστε πάντα, λόγω του βέβαιου κινδύνου να μας κόψουν με το σήμα το κανονικό, στις ευρωεκλογές θα καταθέσουμε αυτό το σήμα χωρίς το σταυρουδάκι, χωρίς χρώματα, μόνο για τις ευρωεκλογές. Έτσι, να το θυμάστε αυτό. Άλλωστε η ψηφοφορία στο εξωτερικό θα γίνει με τον καινούριο τρόπο, με την επιστολική ψήφο, οπότε δεν θα στείλουμε ψηφοδέλτια στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα θα καλύψουμε όλη την Ελλάδα. Προσέξτε τι λέω, τα ψηφοδέλτια του κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας στις ευρωεκλογές θα καλύψουν όλη την Ελλάδα. Πέραν τούτου, για να μην έχουμε τίποτα εξυπνάδες από την κρατική μαφία, όλα τα μέλη και οι φίλοι του κινήματος θα λάβουν ταχυδρομικά τα ψηφοδέλτιά μας στο σπίτι τους. Σε περίπτωση που πάνε στα εκλογικά κέντρα και δεν θα βρουν τα ψηφοδέλτιά μας, τουλάχιστον οι δικοί μας άνθρωποι θα έχουν το ψηφοδέλτιο στα χέρια τους. Δεν υπάρχει χρόνος για πειραματισμούς. Εάν το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας δεν εισέλθει στην Ευρωβουλή, έχουμε τελειώσει οριστικά. Ξέρω πολύ καλά τι σας λέω, η πλειοψηφία αυτών που με ακούν δεν μπορούν να με καταλάβουν τι λέω. Γιατί εύλογο και λογικό είναι να λένε πώς μπορεί ένας άνθρωπος να καταφέρει να πετύχει αυτά που λέει. Και όμως είναι πολύ εύκολο. Το εύκολο είναι ότι με το πρόγραμμα που έχουμε με τους ομοίους μας σε όλη την Ευρώπη ενημερώνουμε σωστά τους πολίτες κάθε κράτους και από εκεί και μετά να δείτε ότι δουλεύουν οι πολίτες για την ιδέα μας. Δεν κάνω εγώ μόνος μου αυτό το κατόρθωμα. Αν θέλετε να σωθούμε από την συμμορία Ρότσιλντ Ροκφέλερ και να ξεφτυλίσουμε, να ξεγυμνώσουμε τους πολιτευτικούς απατεώνες σε κάθε χώρα, και εμείς μιλάμε για την Ελλάδα, πρέπει να στηρίξετε άμεσα το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας. Χρήστος Χιάρτας, πρόεδρος του κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας από τη Θεσσαλονίκη. Ρωτήστε μας ποια είναι η συγκεκριμένη μέρα όσοι θέλετε να με δείτε. Σας χαιρετώ, να είστε πάντα καλά, δύναμη και υγεία σε όλους.